Ανάψτε φωτιές σε ψισταριά και φούρνο ετοιμάστε σούβλες και ταψιά. μαζέψτε την παρέα σας. Μπουμπάρι για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν αυτή η συνταγή για ένα υπέροχο παραδοσιακό ελληνικό μπουμπάρι. Πάμε να τα δούμε βήμα-βήμα. Καλά ψησίματα σε όλους. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Καλά ψησίματα. Μπουμπάρι για σήμερα είναι μπόλικο, έχει διάφορα μυρωδικά, θέλει χρόνο, άρα μεζέδες έχουμε, έχω φέρει εγώ μέσα μαύρο χείρο. Δεν ξέρω τι έκανες εσύ, πάντως εγώ πήρα λουκανικάκι, έχω εφοδιαστεί. Θα σε αφήσω να ετοιμάσω κανένα μυζεδάκι, να σου αφήσω και το λουκανικάκι. Άντε, να πω εγώ μερικά λόγια για το μπουμπάρι. Το μπουμπάρι λοιπόν, καλοί μας φίλοι, έχει τις ρίζες του στην αρχαιότητα, στις αιματίες. Οι αιματίες με τη σειρά τους είναι ο πρόδρομος του λουκάνικου. Στις αιματίες έβαζαν σιτάρι σπασμένο, το μπλουγούρι που ξέρουμε σήμερα. Ενώ στο μπουμπάρι σήμερα μπαίνει ρύζι. Εμείς βέβαια θα το κάνουμε όπως τότε με μπλουγούρι. Οι αιματίες απαγορεύτηκαν στην περίοδο του Βυζαντίου, αλλά από τότε υπάρχουν διάφορες παραλλαγές όπως είναι το μπουμπάρι, η μπάμπο και η ματία. Το μπουμπάρι γίνεται από τη σηκωταριά του χοιρινού, είναι και το σηκώτη μέσα, βάζανε και το σηκώτη παλιά, σήμερα κάποιοι δεν το χρησιμοποιούν. Παλιά όμως τα χειροσφάγια δεν πετιούντανε τίποτα. Ακόμα και την ουροδόκο κίστη, τη φούσκα όπως τη λέγαμε, τη φουσκώνανε και την κάνανε μπάλα. Έχω κλωτσίσει τέτοια μπάλα. Και πιστεύω πως όσοι είστε στην ηλικία μου, 55 συν δηλαδή, και είστε από χωριά, σίγουρα έχετε παίξει με τέτοια μπάλα. Ακόμα και τη χολή δεν πετούσανε, όπου την κρατούσαν για ιδιαίτερη φαρμακευτική χρήση. Ήταν αμαρτία να πεταχτεί από το σφάγιο οτιδήποτε. Γι' αυτό και πολλές φορές όταν ήμασταν παιδιά μας λέγανε να μην αφήνουμε φαγητό στο πιάτο μας γιατί είναι αμαρτία να το πετάξουμε. Και αυτό έχει πάρα πολλές προεκτάσεις και δεν θα αναφερθώ βέβαια περισσότερο. Αυτή είναι η φιλοσοφία του λαού μας και καλά θα κάνουμε να την διαφυλάξουμε και να την συνεχίσουμε. Μέσα στις παραδόσεις μας υπάρχει πάρα πολύ σοφία. Ακόμα και στα παραδοσιακά μας φαγητά και στον παραδοσιακό μας τρόπο ζωής υπάρχει σοφία. Και θα κλείσω με αυτά που γράφει ο φίλος μας ο Γιώργος Καραγιάννης στα βιβλία του, πως η γαστρονομική μας παράδοση είναι πολιτισμός. Και εγώ θα συμπληρώσω πως τον πολιτισμό μας έχουμε χρέος να τον διαφυλάξουμε. Πάμε τώρα να δούμε βήμα-βήμα πώς θα φτιάξουμε αυτή την υπέροχη συνταγή, γιατί έχουμε πολλά μυρωδικά, αρκετά μπαχαρικά, να την κάνουμε νόστιμη. Μείνετε μαζί μας για να δείτε τη συνέχεια, γιατί η λεπτομέρεια είναι αυτή που θα κάνει τη διαφορά σε αυτή την υπέροχη συνταγή. Όση ώρα το νερό θα ζεσταίνεται εκεί πέρα, γιατί θέλουμε να βράσει για να ζεματίσουμε τη σηκωταριά, θα σας πω δύο λόγια για το τι θα χρειαστούμε. Βασικά είναι η σηκωταριά. Έχουμε το σηκώτη, σπλήνα, καρδιά, πνευμόνια, γλυκάδια. Λίγο σπανάκι, 250 γραμμάρια για όλη αυτή τη συνταγή, ένα ματσάκι σέλινο, ένα ματσάκι μαϊδανό και μπόλικο άνηθο. Λοιπόν, κρεμμύδι πράσο. Και ώσπου να πάρει βράση το νερό, θα σας δείξω τα μπαχαρικά.
Είναι μια ιδιαίτερη σύνθεση αυτή του φίλου μας του Γιώργου. Βασίζεται στο πιπέρι που θέλουμε 7,5 γραμμάρια και 3 κιλά σηκωταριά. Θέλουμε 5 γραμμάρια κόλιανδρο και θέλουμε και 10 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό και καυτερό σε αναλογία 3:1. Το έχω ετοιμάσει από πριν δηλαδή και πήρα από αυτό το μείγμα 10 γραμμάρια. Θα χρειαστούμε 3 κουταλιές της σούπας μουστάρδα παλιή και 50 γραμμάρια αλάτι. Πάμε να χτυπήσω τα μπαχαρικά και εδώ πέρα έχω βάλει το μπλουγούρι, 100 γραμμάρια μπλουγούρι, το έβαλα μια ώρα πριν να μουλιάσει σε κρύο νερό. Μέσα σε μια κατσαρόλα με νερό που βράζει, βάλτε τη σηκωταριά, να τη ζεματίσουμε που λέμε. Το σηκώτη, το πνευμόνι, καρδιά, σπλήνα και γλυκάδια. Τα αφήνουμε να πάρουν μία βράση ίσα να αφρίσουνε και τα βγάζουμε από τη φωτιά. Χύνουμε το νερό και μετά προσθέτουμε κρύο νερό και το αφήνουμε έτσι μέσα στο κρύο το νερό να κρυώσει για να μπορέσουμε να την κόψουμε σε κομματάκια. Μετά από αρκετό κόπο και υπομονή, μέχρι να ζεματίσουμε τη σηκωταριά, να την κόψουμε σε ψηλά κομματάκια, να κόψουμε το πράσο, θέλουμε 2 κούφτες γεμάτες πράσο, να κόψουμε ψηλό το σπανάκι, 250 γραμμάρια σπανάκι χωρίς τα κοτσάνια, ένα μάτσο σέλινο, ένα μάτσο μαϊδανό και λίγο παραπάνω από ένα μάτσο άνηθο. Τώρα θα προχωρήσω στο επόμενο στάδιο που είναι να αναμίξω αυτά τα χορταρικά. Το πράσο, το σπανάκι και τα μυρωδικά. Εδώ μέσα θα ρίξω και τα 100 γραμμάρια του μπλιγούρι, αφού πρώτα όπως είπα το μούλιασα για καμιά ώρα περίπου. Και στράγγισμα, έτσι, μούλιασμα και στράγγισμα. Αυτά τα ανακατεύω εδώ πέρα μέσα, θα πατάμε και λίγο για να κάτσει το πράσο και το σπανάκι και είναι έτοιμα, θα περιμένουν εδώ για να πάμε εμείς στο επόμενο στάδιο που είναι αυτά τα κομμάτια από τη σκοταριά που είναι σε μικρό μέγεθος ζαριού, είναι κομμένα όλα, έτσι. Εκεί έχουμε 2 μεγάλα κρεμμύδια χοντροκομμένα, τα κόψαμε και αυτά και αυτά τα κρεμμύδια και με 300 περίπου ml ελαιόλαδο θα τα τσιγαρίσουμε στο μεγάλο σκεύος που έβαλα εκεί πέρα πίσω. Πάμε να δούμε τώρα το επόμενο στάδιο. Σε ένα μεγάλο σκεύος θα ρίξουμε 300 με 350 ml έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και εδώ θα τσιγαρίσουμε το κρεμμύδι. Ρίχνουμε το κρεμμυδάκι μέσα και ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να μαραθεί. Και πολύ ελαφρά να ξανθύνει, δηλαδή δεν θέλουμε να μαυρίσει να καεί. Όταν μαλακώσουν αρκετά, προσθέτουμε και την ψιλοκομμένη σηκωταριά. Ανακατέψτε μέχρι να σοταριστούν ελαφρά και ενώ να τσιγαριστούν που λέμε. Αφού το ανακατέψετε αρκετές φορές, σβήστε με κρασί 250 ml λευκό κρασί. Ανακατέψτε λίγο ακόμα και εμείς τώρα θα σβήσουμε το μάτι και θα το αφήσουμε να κρυώσει λίγο για να πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι να προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Αφού αποσύραμε από τη φωτιά αυτή τη σύβραση, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα μπαχαρικά με το αλάτι.
Προσθέτουμε σταδιακά και ανακατεύουμε. Μικρή έτοιμα τα τσίπουρα. Τώρα, Από ώρα. Ανυπομονή. Και αυτός και εγώ μαζί. Κάνουμε ένα τελευταίο ανακάτημα και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, ώσπου να κρυώσει αυτό λίγο, για να πάμε στο επόμενο στάδιο, γιατί έχουμε και τη μουστάρδα, εμείς θα πιούμε δυο τσιπουράκια εδώ πέρα, στην υγειά μας, στην υγειά σας. Ήταν αρκετά κουραστικό σήμερα. Λοιπόν, αφού έχει κρυώσει αρκετά, προσθέσουμε αυτό εδώ το μείγμα μέσα στη λεκάνη με τα χόρτα μας, μαζί με τα ζουνιά. Αυτό το ρόλο εξάλλου παίζει και το μπλουγούρι να μαζέψει τα υγρά και το ανακατεύουμε μαζί με τα χόρτα. Αν δείτε ότι τα υγρά σας είναι πάρα πολλά, μπορείτε να προσθέσετε 50 γραμμάρια ακόμα μπλουγούρι, πάλι μουσκεμένο. Σε αυτό το στάδιο θα προσθέσουμε και 3 κουταλιές της σούπας μουστάρδα απαλή. Θα δώσει έξτρα γεύση. Η μουστάρδα, οι σπόροι μάλλον του συναπόσπορου από τον οποίο γίνεται η μουστάρδα, χρησιμοποιούνται στην αρχαιότητα. Η μουστάρδα δεν είναι κάτι καινούργιο από ό,τι καταλαβαίνετε στη μαγειρική. Στην αρχή χρησιμοποιούνταν μόνο ο σπόρος και μετά έγινε πολτός προσθέτοντας λάδι και ξύδι. Αυτή είναι η μουστάρδα. Μετά από ακόμα ένα καλό ανακάτεμα είμαστε έτοιμοι για να γεμίσουμε. Εδώ πέρα έχουμε ένα παχιέντερο, μπορεί να χρησιμοποιήσετε και δύο, το οποίο το έχουμε ξεπλύνει καλά, το έχουμε γυρίσει ανάποδα και το βάλαμε για λίγη ώρα στο ξύδι και ξανά πάλι το φέραμε από την κανονική του πλευρά. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι για τη γέμιση. Βλέπετε το παχιέντερο είναι αρκετά φαρδί και έτσι με ένα κουτάλι, ξέχασα να σας πω ότι πρώτα πρέπει να το δέσετε στην αλιάκρη. Λοιπόν, και με ένα κουτάλι παίρνετε λίγη γέμιση και γεμίζετε. Εδώ θα πρέπει να προσέξετε να βάλετε το παχιέντερο μέσα σε χλιαρό νερό και το μείγμα όλο αυτό, η σύβραση, να είναι χλιαρή για να μπορεί να γλιστράει μέσα στο έντερο. Είναι σημαντικό, αλλιώς δεν θα πάει κάτω. Βλέπετε πως γλιστράει εδώ που είναι ζεστό. Έτσι σιγά σιγά και με υπομονή θα γεμίσετε το έντερο. Ο μικρός σήμερα την έβγαλε κοτσάνι. Ναι. Λοιπόν, έφτιαξε όμως τα κουντεσούβλια, λουκανικάκι. Λοιπόν, συνεχίστε κατά αυτόν τον τρόπο. Μην το πιέζετε πάρα πολύ, δεν θέλουμε να γεμίσει τελείως, γιατί κατά το μαγείρεμα θα φουσκώσει, θα τεντώσει. Θέλει υπομονή. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τα χωνάκια που χρησιμοποιούμε για να γεμίσουμε τα λουκάνικα. Έτοιμα τα μπουμπάρια μας. Γεμίσαμε 3 έντερα. Είναι το παχύ έντερο από μικρά γουρούνια, εδώ σε αυτή την περίπτωση εδώ σε εμάς. Γι' αυτό χρειαστήκαμε παραπάνω από ένα, για να βάλουμε όλη αυτή τη σκοταριά. Σε ένα σινί, σε ένα ρηχό ταψί δηλαδή, πύλινο, στρώσαμε κλιματόβεργες κάτω στο ταψί και εκεί πάνω βάζαμε σε αυτή τη διάταξη που βλέπετε ένα-ένα τα μπουμπάρια όταν τα γεμίζαμε. Δεν θα βάλω νερό κάτω από το ταψάκι, γιατί θέλω απευθείας να χτυπάει η φλόγα και από την κάτω μεριά, γι' αυτό και έβαλα κλιματόβεργες. Για να κερδίσουμε και λίγο χρόνο
ανάψαμε πριν από λίγο τα κάρβουνα στην ψισταριά και τον κυκλοθερμικό φούρνο, όπου πρώτα βάλαμε ξερά ξύλα, λεπτά, με προσάναμα, βαμβάκι και ινόπνευμα. Βάλαμε φωτιά, αφήσαμε λίγο να δυναμώσει η φωτιά και μετά συμπληρώσαμε με πιο χοντρά ξύλα, ξερά πάντα, για να έχουμε φλόγα. Λοιπόν, και θα κάνω και μια ακόμα μικρή παρέμβαση. Εδώ πέρα έχω προσθέσει ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας και 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα απαλή, και θα κάνω μια επάλυψη πάνω από το μπουμπάρι μας. Αυτό θα δώσει καλύτερο χρώμα την ώρα που θα ψήνεται μέσα στο φούρνο και φυσικά ιδιαίτερη γεύση. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος, έχουν γίνει και τα κάρβουνα, σε λίγο θα τα απλώσουμε και πάμε να φουρνίσουμε λίγο λιγότερο από 200 βαθμούς. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Αυτό θα σιγοψηθεί για 1,5 ώρα περίπου. Σε λίγο τα κουντουσούβλια με τα λουκάνικα για να τσιμπήσουμε και κάτι. Έτοιμα, αδερφέ? Έτοιμα. Απλώνω φωτιά σε λίγο. Μείνετε μαζί μας, καλοί μας φίλοι, για τη συνέχεια. Σημαντικό να κάνετε μερικές τρύπες, μια οδοντογλυφίδα ή με μια βελόνα, κατά αυτόν τον τρόπο, για να μπορεί να εκτολώνεται ο ατμός. Μόλις βάλετε το ταψί μέσα στο φούρνο. Αλλά κάτι για να τσιμπήσουμε. Σιγά μην πήραμε εγώ τα πουπάρια από τέτοια. Προφύρως με τα δώρα. Στα δάχτυλα να σπίρεις σούπες. Κάτι έκανε εδώ ο μικρός. Καλοσουβλισμένα κοντοσούβλια, λουκάνικα, ένα καυτερό, το άλλο με πράσο. Έχουμε και γρασάκι. Σε λίγο, σε 20 λεπτά θα είναι έτοιμα. Αυτά είναι. Πω. Τρέχουν τα σάλια μας. Λοιπόν, έχουμε κάμια ώρα ακόμα. Ωραία. Οπότε Θα χωνιάψουμε μέχρι τότε. Έχουμε τους μεζέδες μας, τις σαλάτες μας, τα ψητά λαχανικά μας. Είμαστε κομπλέ. Σε μια ώριτσα για μας, σε πολύ λίγο για εσάς, τα ξαναλέμε. Άντε, γεια μας. Γεια μας, στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Μετά από 1,5 ώρα είναι έτοιμο, έχει πάρει ωραίο χρώμα. Θα το δείξουμε τώρα και θα πούμε και ορισμένα πράγματα πάνω σε αυτό. Αφού φοβάμαι πρώτα. Μας χουλάει. Λοιπόν, φοβερά αρώματα. Είναι πολύ δύσκολο να... Δεν θα πω τίποτα, θα δοκιμάσεις. Τι θα κάνω, πέσει σίγουρα. Κάνει τη δουλειά σου. Λοιπόν, είναι πολύ δύσκολο να μην μας ανοίξει το παχύ έντερο, γιατί είναι ένα έντερο μαλακό και σπάει εύκολα. Πάντα έσπαγε. Θυμάμαι και εγώ παλιά που κάναμε μπουμπάρια και τα μαγειρεύαμε, ανοίγανε. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε επεξεργασμένο φυσικό έντερο, παστωμένο,
Αυτό που κάνουμε τα λουκάνικα δηλαδή. Άλλο πράγμα. Α, η γεύση είναι απίστευτη. Τέλειο. Καλά, πόσο τρως και δεν καίγεσαι. Πόσο τρως και δεν καίγεσαι. Α, το έχω εκπαιδευμένο το στόμα. Όπως είπα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έντυρο που κάνουμε τα λουκάνικα. Στο παχύ έντυρο πάντοτε το διακινδυνεύετε να ανοίξει. Πάντως, σαν γεύση είναι καταπληκτική. Αυτό είχαμε να σας πούμε. Εμείς τα δείχνουμε όλα όπως γίνονται. Το ξέραμε ότι ήταν δύσκολο να μείνει ολόκληρο το έντερο, γιατί από τους ατμούς είπαμε είναι μαλακό, το παχύ έντερο είναι μαλακό. Μόνο ήταν και φρέσκο, στην αρχή που είναι το χοντρό. Στην αρχή που είναι πιο χοντρό, εδώ φαίνεται, παρακάτω που λεπταίνει, είναι αρκετά λεπτό, είναι μαλακό όπως είπαμε και σκίζεται. Πάντως η γεύση είναι καταπληκτική. Ναι, τέλεια. Λοιπόν, στην υγειά μας. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα.